Ελάτε ή διατηρήστε μια άνετη κατεστή θέση διαλογισμού. Κρατήστε τα χέρια σας σε τσίνι γκιάνα μούντρα. Διατηρήστε κλειστά τα μάτια. Νιώστε το σώμα σας, τον εαυτό σας ως ένα ενιαίο σύνολο. Δεν είμαι μόνο η αναπνοή μου. Δεν είμαι μόνο το σώμα μου. Δεν είμαι μόνο ο νους μου και όσα μπορώ να σκέφτομαι ή να φαντάζομαι. Αλλά όλα αυτά είναι ένα. Οδηγήστε την επίγνωσή σας στο κέντρο των φρυτιών και οδηγηθείτε από το κέντρο των φρυτιών προς το πίσω μέρος κεφαλής, εκεί που καταλήγει η σπονδυλική, ανάμεσα από τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου, παίρνοντας εισπνοή νοερή, αλλά και ρεαλιστική ίσως. Και οδηγηθείτε από το πίσω μέρος κεφαλής προς το κέντρο των φρυτιών με την εκπνοή σας. Και αρχίστε να συντονίζετε αυτή την πορεία από το κέντρο των φρυτιών και πίσω με ένα νοερό «ο», όμικρον, όπως όταν λέμε το «ο». Όση ώρα ταξιδεύεις πίσω με την εισπνοή απαγγέλεις «ο» νοερά και όση ώρα έρχεσαι από πίσω μπρος απαγγέλεις το «μη». Νοερά σημαίνει φανταστικά, οπότε εισπνοή. Εκπνοή. Για μερικές φορές ακόμη. Μετά από αυτή την εκπνοή και αυτή την απαγγελία του «μ», οδήγησε απευθείας στην επίγνωσή σου το Μούλανταρ Τσάκρα και συγκεκριμένα στο περίνεο. Νοερά με τη δύναμη του οραματισμού σου άρχισε να οδηγείσαι από το περίνεο, τα μήκος σπονδυλικής, διαπερνώντας όλα τα τσάκρα, τα ενεργειακά κέντρα, σαν να προσπερνάς ένα φωτεινό αστέρι ή ένα λαμπερό διαμάντι. Σβάντισταν, Μανιπούρ, Αναχάτ, Βισουντή, Άτζινια και φτάνεις και μέχρι πάνω από το κεφάλι, πέρα από το φυσικό σου σώμα, στο Σάχαστράρ. Οδηγήσου από το Σάχαστράρ στο Άτζινια, ένα λαμπερό αστέρι ή ένα φωτεινό διαμάντι, Βισουντή, Αναχάτ, Μανιπούρ, Σβάντισταν, Μούλαντάρ. Πανάλαβε, εισπνοή. Μέχρι το Σαχαστράρ. Εκπνοή. Μέχρι το Μούλαντάρ. Πρόσθεσε και εδώ το «ο» στην εισπνοή, όση ώρα ανεβαίνεις. Υπάρχει και ένα νοερό «ο».
ώσπου να φτάσει στο Σαχαστράρ, εκπνοή. Ώσπου να φτάσεις στο Μούλαντάρ. Συνέχισε με το ρυθμό σου για μερικούς γύρους ακόμη. Ανεβαίνεις. Κατεβαίνεις. Αυτή τη φορά, μετά την γύρωσή σου στο Μούλαντάρ και το τέλος του Μου, άφησε να πάψει η εμπειρία του Ομ και ολοκλήρωσε την τεχνική. Με τη δύναμη της φαντασίας σου, οραματίσου όλο το εσωτερικό του σώματός σου ως το βυθό μιας λίμνης. Από το βάθος, τον πάτο αυτής της λίμνης, τα κατώτερα κέντρα, τα κατώτερα λόγω ύψους και βάθου, αρχίζει να ξεπροβάλλει ένας κλειστός λωτός με το τεράστιο κοτσάνι του που επιπλέει και τις ρίζες του, τις μεγάλες, και αναδύεται. Καθώς ανεβαίνει, αρχίζει να βλέπει το φως του ήλιου πάνω από την επιφάνεια της λίμνης και φτάνοντας πάνω από την κορυφή του κεφαλιού, βγαίνοντας από την επιφάνεια της λίμνης, αρχίζει να ανοίγει τα πέταλά του. Σαν ένα στέμμα στέκεται πάνω από την κορυφή του κεφαλιού και ανοίγει τα χιλιάδες πέταλά του. Τα μυριάδες πέταλά του που έχουν διαφορετικά χρώματα, περιέχοντας όλη τη φύση και την ομορφιά πάνω τους. Έχουν μείνει αγέροχα, αμόλυντα, ανέγκυχτα από το βυθό της θάλασσας, όντας προστατευμένα και καλά φυλαγμένα, μέχρι να αναδυθούν, μέχρι να βρουν το χώρο να εξελιχθούν.
Η κορώνα, το στέμμα σου είναι εδώ, είναι πάνω από το κεφάλι σου. Βίωσέ το, θαύμασέ το, είναι μέρος του εαυτού σου. Είναι μέρος της πορείας και της ύπαρξής σου. Είσαι εσύ. Ο χιλιοπέταλος λωτός θα αρχίσει να μαζεύει τώρα τα πέταλά του για να εσωτερικευθεί, να επιστρέψει στη ρίζα του, ώσπου να ξαναεμφανιστεί σε έναν χώρο, χρόνο, τρόπο που η συνειδητότητα, η καθαρότητα, η ασφάλεια και η πρόθεση θα τον κάνουν ξανά να θέλει να εμφανιστεί και να βιωθεί. Σιγά σιγά κλείνουν τα πέταλά τους, σφραγίζονται από τον υπόλοιπο κορμό, προστατεύονται να μείνουν αμόλυντα από το εσωτερικό του νερού και της λάσπης που υπάρχουν συνήθως σε λίμνες. Αρχίζει την κατάδυσή του και χάνεται από την εμπειρία του οραματισμού, οδηγώντας ταυτόχρονα και προς το περίνεο την επίγνωσή μας. Δοκίμασε να κάνεις 3 φορές ενεργοποίηση μούλα μπάντα, ενεργοποίηση τους μύες της πήλικης εδάφους, του περίνεο. Πιθανόν να νιώθεις όλη την επιδερμίδα να ταράζεται σαν την επιφάνεια μιας λίμνης. Το κάνουμε για να επιστρέψουμε. Θέλουμε να προκαλέσουμε αυτή την εισαγωγικά ταραχή, όπως όταν πετάς μια πέτρα μέσα σε μια λίμνη και βλέπεις τους ομόκεντρους κύκλους μέχρι να σβήσουν.
Σβήνοντας αυτούς τους αιμόκεντρους κύκλους, οδήγησε την επίγνωσή σου στο κέντρο των φρυδιών. Φτάσε έξω στην επιφάνεια της επιδερμίδας, στο κέντρο των φρυδιών. Και από εκεί ταξίδεψε σε ολόκληρη την επιδερμίδα σου, σαν να χτενίζεις με την επίγνωσή σου, με τη συνειδητότητά σου, όλο το δέρμα, όλη σου την ύπαρξη, όλο σου το είναι, όλα σου τα σώματα. Ώσπου να φτάσεις και στο πιο απομακρυσμένο σημείο, δάχτυλα χεριών, ποδιών, πίσω γραμμή σώματος, κάτω γραμμή σώματος, ισχύα. Και πριν να ανοίξεις τα μάτια, τρίψε τις παλάμες σου. Δημιούργησε μια θέρμη, μια ζεστασιά λόγω της τριβής. Και όταν νιώσεις να αρχίζει να φαίνεται η περιοχή ανάμεσα τις παλάμες, σκέπασε τα μάτια σου τα κλειστά. Και νιώσε αυτή η ζεστασιά να περνά μέσα από τα μάτια σου, όλο το είναι. Να καταλαγιάζει και να ζεσταίνει. Να αγκαλιάζει και να συμπονά. Όποια περιοχή, όποιο σημείο νοητικό, αιθερικό, ενεργειακό, σωματικό το χρειάζεται. Χάρη τα τσάτ, η πρακτική έχει ολοκληρωθεί. Μπορείς να εξωτερικευθείς, να αγιωθείς με όποιο τρόπο επιθυμείς, δίνοντας χρόνο στο βίωμα, ή μπορείς και να ακολουθήσεις μια ύπτια θέση, μια σαβάσανα, χωρίς καθοδήγηση, στο χρόνο που διαθέτεις. Σε ευχαριστώ πολύ, παρακολούθησα αυτή την καθοδήγηση. Ναμαστέ, live mindfully.